Άρε πούστη, χωρατατζήσιμο πούστη. Ωι! Έλα! Δεν φαίνονται αγριά. Έλα εδώ! Έλα! Ωι! Έλα! Έλα! Μπράβο! Ναι! Εντάξει το τερέν. Ωι! Είναι πολύ διαφορετικό με το χιόνι. Εδώ είναι ένα πολύ τεχνικό κομμάτι του βουνού. Είναι μόνο έτσι, πέτρα. Και με τον πάγο δεν μπορείς να καταλάβεις τώρα που πατάς. Οπότε θέλει έξτρα προσοχή. Έχω κάνει περίπου 1 ώρα. Και έχω άλλη 1.